Σαφώς υπάρχουν κάποια πλεονεκτήματα και κάποια μειονεκτήματα και στις δύο πλευρές. Είτε αγοράσουμε ένα ορυκτό διαμάντι, είτε αγοράσουμε ένα lab-grown διαμάντι. Τώρα, τα ορυκτά διαμάντια σαφώς είναι πολύ πιο σπάνια, η μεταπολιτική τους αξία σχεδόν παραμένει ίδια, αν αυτό βέβαια έχουμε τις κατάλληλες αναφορές στις οποίες συνοδεύονται. Αλλά το αρνητικό το οποίο έχουμε στα ορυκτά διαμάντια, όχι σε όλα, σε κάποια, είναι τα λεγόμενα blood diamonds. Τι εννοώ, είναι δυστυχώς σε κάποιες χώρες δεν γίνεται νόμιμη εξόρυξη των διαμαντιών. Και θα το αφήσω εκεί πέρα, γιατί μετά το βίντεο θα γίνει πολύ σκοτεινό άμα κάτσουμε να αναλύσουμε τι γίνονται στα παράνομα ορυχεία. Ενώ με τα lab διαμάντια είναι πολύ πιο φθηνά συγκριτικά με τα ορυκτά διαμάντια, δεν έχουμε να ανησυχούμε τόσο το ότι δημιουργηθεί παράνομα και το αρνητικό το οποίο έχουν είναι το ότι δεν κρατάνε τόσο την μεταπολιτική τους αξία. Μεν προσιτά σε τιμή, αλλά δυστυχώς